χαιρόμαστε γιατί η ανάπτυξη που μας κάνατε και οι αντίστοιχες διαφάνειες μας προσφέρανε πάρα πολλές πληροφορίες σε ρυθμό πολυβόλου. Και γι' αυτό και η αλήθεια είναι ότι θα μας άρεσε να τα έχουμε κάπου γραμμένα, να τα βλέπουμε. Θέλουμε πραγματικά να σας ρωτήσουμε. Εγώ παρακολούθησα με πολύ χαρά, γιατί ασχολούμαστε με την νεολαία και αν η νεολαία έχει πάρει σωστό δρόμο, νομίζω θα είναι πιο εύκολο, μεγαλώνοντας, να φτάσει σε ένα καλό επίπεδο. Υπάρχει το πρόβλημα των σχολείων, υπάρχει το πρόβλημα των τετραήμερης εκδρομής. Ξέρω εφήβους που ακόμη μόλις τώρα συμπληρώνουν τα 18 χρόνια, που λένε πρώτη φορά στη ζωή μας θα μείνουμε μακριά από τους γονείς, να πιούμε. Και εκεί ακούγονται οι περισσότερες μέθες σε εμάς τους καθηγητές των σχολείων. Είναι δυνατόν να επιτευχθεί μια αποχή από το αλκοόλ σε αυτά τα κέντρα διασκεδάσεως τα σημερινά. Είπατε ότι είναι επικίνδυνο να διαλέξουμε δύο διαφορετικά ποτά στην ίδια ημέρα, στο ίδιο τραπέζι. Βλέπω μια διαφήμιση, βγήκανε, λέει, κοκτέιλ, είναι έτοιμα, θέλουν μόνο πάγο να βάλεις και σου έχει καμιά 10-15. Πώς να το αποφύγεις? Θέλω να πω ότι είμαστε σε μια κοινωνία που δεν βοηθάει. Να δώσουμε την ευκαιρία. Κάποιοι θα θέλουν να ρωτήσουν. Κυρία Μιχαηλίδου, στο μικρόφωνο παρακαλούμε. Να σηκωθώ ή από τη θέση μου? Όπως είστε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, είπατε ότι μετά από την κατανάλωση μιας μερίδας αλκοόλ χρειάζεται μία ώρα για να μεταβολιστεί. Οπότε, αν, ας πούμε, είμαστε σε κάποια, έτσι, ας πούμε, συνάντηση και τα λοιπά και καταναλώσουμε αλκοόλ, είναι πιο ασφαλές μετά από μία ώρα να οδηγήσουμε και τα λοιπά, να αποχωρήσουμε από την δεξίωση, συνάντηση, τραπέζι, είτε όπως λέγεται αυτό? Ναι. Εάν έχω τηρήσει αυτά τα όρια, δηλαδή αν έχω χρησιμοποιήσει μία μερίδα, αν έχω καταναλώσει μία μερίδα και έχει περάσει και αυτή μία ώρα, αν έχω φροντίσει, έτσι όπως είπαμε, να το έχω καταναλώσει με γεμάτο στομάχι ή να έχω φροντίσει και να έχω πιει και νερό, φυσικά μετά από 1-2 ώρες ο οργανισμός έχει αρχίσει και επανέρχεται στα κανονικά του επίπεδα. Αλλά, όπως είπαμε, να τηρήσουν αυτό, έτσι, δηλαδή ένα ποτό στη μία περίσταση. Δεν ξέρω αν απαντώ. Ναι. Οπότε στην μεγαλύτερη κατανάλωση χρειάζεται και περισσότερη ώρα να φυσικά παραμείνεις. Και εντάξει, γι' αυτό ήδη έχουμε πάρα πολλές πληροφορίες, έτσι, και από τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, ότι ναι, όταν έχουμε καταναλώσει παραπάνω δεν πρέπει να οδηγούμε. Εγώ έχω και άλλη απορία, άμα δεν υπάρχει κάποιος. Ακούμε. Αυτά τα ποτά που καταναλώνουν οι έφηβοι, τώρα εντάξει, αυτά τα Red Bull, τα Hell, όλα αυτά... Τα λεγόμενα ενεργειακά, όπως ενεργειακά. τα λέμε. Ναι. Έχουν παρόμοιο κίνδυνο, περιέχουν καμία ποσότητα αλκοόλ? Μπορεί να περιέχουν κάποια από αυτά και κάποιο ποσοστό αλκοόλ, αλλά σε αυτά δεν με ανησυχεί τόσο το γεγονός ότι περιέχουν αλκοόλ, όσο και όλα τα υπόλοιπα που περιέχουν. Έτσι, αυτή τη στιγμή δεν είμαι σε θέση να σας πω τι περιέχουν. Ξέρω ότι περιέχουν πάρα πολλές χημικές μέσα, έτσι, είναι πολύ πολύ συνθετικά. Έχουν μέσα και καφεΐνη, από όσο ξέρω.
και από όσο έτσι γνωρίζω από πληροφορίες που μου έρχονται, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα στα παιδιά εξαιτίας αυτών των ενεργειακών ποτών, όπως υπερδιέγερση, υπερένταση, βλέπεις να αυξάνονται τα επίπεδα του στρες πάρα πολύ έτσι, σε μια συνεχή και χρόνια χρήση που μπορεί να γίνεται, οπότε καλό είναι και αυτά να αποφεύγονται τελείως. Εμένα μου έχουν φέρει παιδάκι που είχε παρουσιάσει έτσι, κάποια περίεργη συμπτωματολογία και όταν έτσι λίγο άρχισα και ρωτούσα τους γονείς λίγο το ιστορικό του παιδιού, τι ακριβώς γινόταν στο σπίτι κτλ. Το παιδί αυτό κατανάλωνε καθημερινά ενεργειακά ποτά και όχι μόνο αυτό, αλλά και καθημερινά για πολλές ώρες ήταν και στο διαδίκτυο. Οπότε αυτά τα δύο συνδυαστικά είναι θανατηφόρος συνδυασμός, αν μπορώ να το πω έτσι. Ευχαριστώ. Και κάτι ακόμα, αν βρεθεί ο έφηβος ή οποιοσδήποτε σε κάποια γιορτή καταναλώσει μεγάλη ποσότητα αλκοόλ και φτάσει σε μέθη, μπορεί να βγει εκτός εαυτού κτλ. Υπάρχει κάποιος τρόπος, πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό τέλος πάντων, δηλαδή τι κάνουμε σε αυτό το άτομο? Ναι, καλό είναι να μην φτάσει ένας έφηβος να μην φτάσει σε αυτό το σημείο, έτσι. Έχουμε δει παιδιά να τα μεταφέρουν σε κομματώδη κατάσταση. Προσωπικά, πάλι μου έχουν φέρει παιδάκι που είχε πέσει σε κόμμα μετά από hangover, έτσι είχε καταναλώσει και από αυτό που είπαμε το binge drinking, δηλαδή τη βαριά κατανάλωση, κατανάλωσε μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα πολύ αλκοόλ, με αποτέλεσμα να πέσει σε κομματώδη κατάσταση. Φυσικά, σε αυτή την περίπτωση, απευθυνόμαστε, το πάμε στο νοσοκομείο, καλούμε ασθενοφόρο και το πάμε στο ασθενοφόρο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο που μπορείς να κάνεις. Σε πιο ελαφριά μορφή, ίσως, λίγο... Τι εννοείται? Να μην πέσει σε κόμμα, απλά να είναι λίγο ίσως εκτός εαυτού κτλ. Καλό είναι σε αυτές τις περιπτώσεις να έχουμε φροντίσει για την πρόληψη, να μην φτάσει δηλαδή κανείς να αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις. Όπως και πολύ σωστά είπατε, πατέρα Ιουστίνο, επειδή η κοινωνία ακριβώς δεν βοηθά και ενώ απαγορεύεται η κατανάλωση αλκοόλ σε ηλικίες κάτω των 18, παρόλα αυτά πουλιέται στα μαγαζιά, ενώ στα μπαρ, στις καφετέρειες κτλ. Στους ανήλικους, καλό είναι να έχουμε φροντίσει από πολύ νωρίς, εκεί δηλαδή γύρω από την ηλικία των 9 χρονών, να αρχίσουμε να ενημερώνουμε τα παιδιά μας γύρω από το θέμα του αλκοόλ, έτσι και για τις συνέπειες που μπορεί να έχει κατανάλωση, χρειάζεται να του μιλήσουμε ανοιχτά, να του εξηγήσουμε τις δυσμενείς επιπτώσεις που μπορεί να έχει στην ίδια του τη ζωή, στην ευτυχία του, στην επιτυχία του, στην πρόοδό του, στην ίδια του την υγεία, στην ανάπτυξή του κτλ. Και να έχουμε φροντίσει, έτσι να του έχουμε μεταλαμπαδεύσει, θα έλεγα, να του έχουμε προτείνει δηλαδή εναλλακτικούς τρόπους όταν βρεθεί σε ένα τέτοιο πάρτι, για παράδειγμα, ή σε μια έξοδο, στο πώς να λέει όχι ευχαριστώ, δεν θα πάρω, ή ακόμη και πώς θα επιλέγει να διασκεδάζει με άλλους τρόπους, όχι μέσα από το αλκοόλ. Φυσικά όμως γι' αυτό χρειάζεται έτσι αρκετή δουλίτσα με τα παιδιά, δηλαδή να αρχίσουμε από πολύ νωρίς να τους μιλάμε. Δεν αρκεί μία μόνο φορά να μιλήσουμε στο παιδί, έτσι χρειάζεται κάθε φορά και από λίγο να του εξηγούμε, να του υπενθυμίζουμε, να του δείχνουμε του παιδιού ότι έχουμε την προσοχή μας στραμμένη πάνω του και ότι δεν επιτρέπουμε σε καμία περίπτωση να κάνει κάτι το οποίο θα είναι επικίνδυνο. Δηλαδή δεν επιτρέπουμε καμία ρυψοκίνδυνη συμπεριφορά. Το αλκοόλ είναι ρυψοκίνδυνο για το παιδί, δεν ενδείκνυται. Δεν υπάρχει ηλικία κανονικά που να ενδείκνυται η κατανάλωση αλκοόλ από παιδιά. Οπότε κάπως έτσι προσπαθούμε να βάλουμε το παιδί σε αυτό το δρόμο. Ευχαριστώ πολύ. Θα παρεμβάλλω κι εγώ μερικά πράγματα. Παρακαλώ. Φαντάζομαι ότι κανένα σπίτι δεν πρέπει να έχει μια κάβα έτοιμη, ανοιχτά τα μπουκάλια, για να μοιάσουμε με τους Αμερικανούς, όπως δείχνουν στις ταινίες, ότι μόλις ανοίγει την πόρτα και μπαίνει μέσα, έχει μια κάβα με ανοιχτά μπουκάλια, ουίσκι και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, έτσι να πιει. Δεν αγοράζουμε, θέλω να πω, και τα έχουμε έτοιμα εκεί στο σπίτι, γιατί πιθανότατα κάποιος θα τα λυμπιστεί.
Κοιτάξτε να δείτε, πατέρα Ιουστίνο, το αλκοόλ είναι στη ζωή μας, έτσι. Είναι συνυφασμένο εδώ και πάρα πολλά χρόνια με όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας. Εγώ δεν θα έλεγα να μην υπάρχει αλκοόλ μέσα στο σπίτι, έτσι, γιατί ούτως ή άλλως ένα παιδί όταν θα βγει από το σπίτι του θα συναντήσει, παντού θα το συναντήσει, θα το βρει το αλκοόλ. Θα το βρει στο περίπτερο, θα το βρει στο μπαρ, θα το βρει στη δουλειά του πολλές φορές, έτσι, αν δουλεύει σε μια κάβα ή σε ένα μπαρ, δεν ξέρω. Άρα λοιπόν, δεν ξέρω αν θα ήταν, αν αυτός ο τρόπος, δηλαδή το να μην αγοράζω αλκοόλ, θα το προστατεύσει. Πιο πολύ να έχουμε κατά νου, να είμαστε εμείς οι ίδιοι το καλό παράδειγμα για τα παιδιά μας. Να φροντίσουμε δηλαδή αυτό, να είμαστε εμείς το καλό παράδειγμα. Δηλαδή, να μην του λέμε από τη μία, παιδάκι μου δεν κάνει να πίνεις, και από την άλλη να με βλέπει εμένα να κάθομαι στο τραπέζι ή και δεν ξέρω κι εγώ που αλλού και να κατεβάζω τα ποτά το ένα μετά το άλλο. Να φροντίζω δηλαδή όταν είμαι με το παιδί μου να κάνω μία, εάν όχι καθόλου, να κάνω έτσι μία πολύ συνετή χρήση. Να παρεμβάλλω μια ακόμη ερώτηση. Δεν έχω θέρμα στο σπίτι. Θα μπορέσω να ζεσταθώ με αλκοόλ? Έχετε δίκιο, ναι. Κάποιος μπορεί να πίνει και για να ζεσταθεί. Όπως κάποιος μπορεί να πίνει και για να ξεδιψάσει, έτσι. Ναι, εντάξει. Εγώ θα έλεγα να βάλει μια μπλούζα, μια ζακέτα παραπάνω, να ρίξει μια κουβέρτα πάνω του και να τυλιχτεί. Όχι όμως να βρει αυτόν τον τρόπο. Εκτός και αν φυσικά, έτσι όπως είπαμε, είναι μια λελογισμένη χρήση. Δηλαδή εκεί που θα είναι ένα βράδυ στο σπίτι του με την παρέα του, εντάξει, να βάλει να πιει ένα ποτάκι παρέα με σταφίδες, που και οι σταφίδες συνδυαστικά ανεβάζουν έτσι τη θερμοκρασία του σώματος, οπότε... Θα ήθελα να ρωτήσω, στο κέντρο της εξάρτησης, όταν κάποιος κάνει μια προσπάθεια και τα καταφέρει, φαντάζομαι ότι είναι πολύ σημαντικός ο ψυχολογικός παράγοντας για να ξανακυλήσει, όπως τα λέγαμε, στο αλκοόλ. Από την εμπειρία σας, τι ποσοστά υπάρχουν που κάποιοι έχουν πετύχει όλο αυτό και δεν έχουν ξανά επανέλθει στον αλκοολισμό μετά από με τέτοια πορεία? Ναι. Σας ευχαριστώ για την ερώτηση, έτσι, γιατί μου δίνετε την ευκαιρία, νομίζω και δεν το είπα πριν, να πούμε ότι ο αλκοολισμός, όπως και όλες οι εξαρτήσεις, έτσι, είτε από ουσίες είτε από παθολογικές συμπεριφορές, είναι υποτροπιάζουσες νόσοι, δηλαδή εκφύσεως, ανεξάρτητα δηλαδή από το ψυχολογικό αυτό που είπατε, αν υπάρχει δηλαδή μια επιβαρημένη, για παράδειγμα, κατάσταση μέσα στο σπίτι, κάτι συμβαίνει, μπορεί κανείς να υποτροπιάσει. Εμείς στα προγράμματα το βλέπουμε αυτό και το περιμένουμε. Δεν έχουμε δει δηλαδή περιπτώσεις ανθρώπων να θεραπεύονται, να το πω έτσι, να απεξαρτώνται, χωρίς στο ενδιάμεσο να έχουν υποτροπιάσει. Οπότε ναι, συμβαίνει αυτό. Αυτό με ρωτήσατε ή και κάτι ακόμα. Και για τα ποσοστά μου είπατε της επιτυχίας. Ναι, τα ποσοστά τώρα κυμαίνονται σε ένα 30 με 40% της επιτυχίας. Έτσι και πάλι βεβαίως έτσι, όλο αυτό είναι εντελώς σχετικό, γιατί όπως πολύ σωστά είπατε, έχει να κάνει και με ψυχολογικές παραμέτρους, έχει να κάνει και με κοινωνικές παραμέτρους. Έτσι, το να ενισχύει, για παράδειγμα, η κοινωνία μας μία κατάσταση, τον αλκοολισμό, να τον έχει παραμερισμένο τον άνθρωπο, να τον έχει απομονώσει η ίδια η κοινωνία, έτσι μέσα από, για παράδειγμα, να μην μπορεί να τον εντάξει σε κάποιον κύκλο. Οπότε ναι, αυτό θα λειτουργήσει επιβαρυντικά. Όπως είπα και πριν, είναι... οι ιστορίες αυτές με τις εξαρτήσεις είναι πολυπαραγωγικά φαινόμενα και τα αίτια, αλλά και η θεραπεία έχουν να κάνουν πάλι με πολλές παραμέτρους, με πολλούς παράγοντες, έτσι, όπως αυτά που είπαμε. Το κοινωνικό, το ψυχολογικό, το βιολογικό. Και άλλο είναι ότι νομίζω σε αυτά τα προγράμματα εντάσσονται και οι οικογένειες και πολλές φορές βλέπουμε συγγενείς, αδέλφια και γονείς να είναι χρόνια, ολόκληρη ζωή τους δηλαδή στα προγράμματα αυτά και ο ίδιος ο αλκοολικός, ας πούμε, να μην μπορεί να καταφέρει να ενταχθεί σε μια τέτοια ομάδα. Νομίζω ότι αυτό είναι ακόμη πιο δύσκολο. Ναι, αυτό που λέτε έχει να κάνει με αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι ο αλκοολικός, αρνείται το πρόβλημά του.
ο ηρωινομανής ή ένας εξαρτημένος από οποιαδήποτε άλλη ουσία αντιλαμβάνεται από πάρα πολύ νωρίς το πρόβλημά του. Ο αλκοολικός δεν το αντιλαμβάνεται, το αρνείται. Μπορεί να περάσουν και πάρα πολλά χρόνια, να έχει φτάσει δηλαδή σε εξαθλιωμένες συνθήκες για να πει και πάλι μπορεί να πει όχι, δεν έχω πρόβλημα. Είναι μια πραγματικότητα αυτό. Δηλαδή η φύση του αλκοολισμού είναι τέτοια, του αλκοόλ, τα στοιχεία δηλαδή, τα χαρακτηριστικά του αλκοόλ είναι τέτοια που κάνουν έναν άνθρωπο να μην αντιλαμβάνεται το πρόβλημά του. Και σε αυτό που είπατε πριν, δηλαδή σε σχέση με την ίαση και τα ποσοστά της επιτυχίας κτλ., να πούμε ότι το αλκοόλ, αν εξαιρέσουμε τις καινούργιες συνθετικές ουσίες που είναι πάρα πολλές και μείνουμε λίγο στα πιο παραδοσιακά εντός εισαγωγικών, να το πω έτσι, όπως το αλκοόλ, όπως η ηρωίνη, η κοκαίνη, κάναβη για παράδειγμα, το αλκοόλ είναι πιο τοξικό από όλα τα άλλα και είναι, όσον αφορά τη θεραπεία του, έχει πιο δύσκολη πορεία ίασης. Αν σκεφτεί κανείς ότι το αλκοόλ είναι νόμιμη ουσία και τη βρίσκουμε παντού και είναι συνυφασμένη, όπως είπαμε και προηγουμένως, με όλους τους τομείς, με όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας. Με τη μοναξιά, με την παρέα, με τη χαρά, με τη λύπη, με το πένθος, με οτιδήποτε, με τη διασκέδαση. Και συγγνώμη, κάτι τελευταίο, για αυτό που είπατε, για το γονιδιακό στοιχείο που είπατε. Το ενεργειακό είπατε. Γονιδιακό. Το γονιδιακό. Και αυτό θα πρέπει να το πάρουμε υπόψη μας, να μην το αφήσουμε. Έχω γνωρίσει κάποια οικογένεια που δεν είχε καμία σχέση, οι γονείς, ούτε τα αδέλφια, με το αλκοόλ. Ένα από τα παιδιά είναι εθισμένο και χωρίς να έχει γνωρίσει καν τον παππού του, ο οποίος ήταν βαρισπότης, ας πούμε, την φράση αυτή. Όταν τον πήγαν να κάνουν αυτή την προσπάθεια, είδαν ότι ήταν γονιδιακό από τον παππού. Και αυτό θα πρέπει λίγο να το προσέξουμε, τουλάχιστον εμείς οι νεότεροι, ακόμη περισσότερο. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Ναι, αυτό που είπατε, συνεχίζω λίγο, ναι, έχει να κάνει με αυτό που είπαμε πριν. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πίνω ποτέ, αλλά πρέπει να είμαι πολύ υποψιασμένος. Και αν ξέρω ότι υπάρχει στην οικογένειά μου, αν μπορώ να το αποφύγω και εντελώς, εντάξει, ακόμα καλύτερα. Δεν σημαίνει, στους παράγοντες που είπαμε πριν, που αυξάνουν τον κίνδυνο, δεν σημαίνει ότι ντε και καλά, αν έχω κάποιους από αυτούς τους παράγοντες, ότι θα γίνω αλκοολικός, εξαρτημένος μπορεί να γίνω και αν δεν υπάρχει κανένας από αυτούς τους παράγοντες που αναφέραμε, όπως μπορεί να είναι και αυτό που μόλις είπατε, έτσι. Παρακαλώ. Τελικά, από ό,τι καταλάβαμε, θα ήταν καλύτερο να μην υπάρχει το αλκοόλ στη ζωή μας. Δεν ξέρω αν το κατάλαβα καλά. Όμως, έχουμε ακούσει τόσα πολλά, ότι ένα ποτηράκι και μάλιστα κόκκινο, για τις γυναίκες ας πούμε ότι είναι καλύτερο. Τελικά ισχύει αυτό? Δηλαδή έχει να προσφέρει ή είναι καλύτερα να μην υπάρχει καθόλου? Ακόμα και στην επιστολή Είνων ο λίγων χρό, δια τα σπυκνά σου ασθενείες. Μάλιστα. Τελικά τι ισχύει? Εγώ δεν θα σας απαντήσω αν θα έπρεπε να υπάρχει ή όχι το αλκοόλ, έτσι. Το αλκοόλ υπάρχει. Όπως είπα και πριν, αν ωφελεί. Οι νεότερες έρευνες φαίνεται να αντικρούν τα αποτελέσματα προηγούμενων, παλαιότερων ερευνών. Εγώ θα έλεγα, αν μπορεί κανείς να είναι εγκρατής από τη στιγμή που επιλέξει να πίνει, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που δεν πίνουν, που δεν τους αρέσει το αλκοόλ. Αν μπορώ να είμαι εγκρατής και να έχω στο νου μου 2-3 πληροφορίες από αυτές που ακούσαμε, ότι το αλκοόλ δηλαδή είναι επικίνδυνο και ότι μπορεί από μόνο του να προκαλέσει εξάρτηση και άρα να κρατάω αυτές τις ποσότητες με το μέτρο του δυνατού, αυτό νομίζω θα ήταν έτσι το ιδανικότερο. Και εγώ. Δεν ξέρω αν απάντησα έτσι την ερώτηση. Θυμάστε ότι κάποτε έγινε ποτοαπαγόρευση στην Αμερική και το κράτος δεν μπόρεσε να επιμείνει, το επέτρεψε. Άρα δεν περιμένουμε το κράτος.
Και μάλλον μας είπατε ότι μην περιμένουμε και από την απαγόρευση της οικογένειας. Μάλλον χρειάζεται κάποια χρήση, αλλά όχι κατάχρηση. Σωστά. Σε αυτό είμαι κάθετη. Εγώ προσωπικά είμαι κάθετη. Υπάρχει ερώτηση από τον Γρηγόρη. Ναι. Μοιάζει με ένα σεισμογόνο γεγονός η μέθη, το αλκοόλ, που ρηγματώνει όρια. Παίρνοντας αφορμή και από την εικόνα που έχουμε, αν δούμε τα όρια σαν σύνορα, αλλά και σαν ορίζοντες πραγμάτων, ίσως μπορούμε να μιλήσουμε και στους μικρούς, αλλά και στους μεγάλους. Γιατί και οι δύο έχουν το ίδιο θέμα σε αυτά. Αυτό. Ευχαριστούμε. Πολύ, πολύ εύστοχη η τοποθέτηση. Έτσι, είπατε και μια πολύ σημαντική έννοια, την έννοια των ορίων. Να πούμε ότι στους εξαρτημένους που βλέπουμε εμείς στα προγράμματα, εκεί ένα από τα πιο σημαντικά, τα πιο κέρια προβλήματα είναι αυτό. Οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να οριοθετηθούν, δεν έχουν μάθει να οριοθετούνται, δεν τους έμαθαν. Οπότε το όριο χρειάζεται σε όλα, χρειάζεται από πολύ μικρή ηλικία. Όσο μεγαλώνουμε φυσικά αναπλαισιώνουμε τα όρια μας και μέσα από τα όρια μας έτσι βρίσκουμε πραγματικά τον εαυτό μας, θα έλεγα, αλλά και την ευτυχία μας. Έτσι, όταν έχω οριοθετηθεί, όταν ξέρω εγώ ποιος είμαι, τι θέλω, τι μου κάνει, τι δεν μου κάνει, εκεί μπορώ να κάνω και πιο ορθές επιλογές. Σε όλα τα επίπεδα, έτσι, όχι μόνο για το θέμα των ουσιών. Μάλλον είναι η ώρα να σας ευχαριστήσουμε. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ για τη συμμετοχή όλων. Να είστε καλά. Και να έχουμε την ευχή σας πάντα. Όλοι μας και εγώ προσωπικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά που ακούσαμε, αυτά που είδαμε γραμμένα, μακάρι να μείνουν στη μνήμη μας και να καταφέρουμε στους ανθρώπους που είναι κοντά μας να τους πείσουμε ότι καλό δεν κάνει, κακό κάνει. Είναι κίνδυνος. Και για τους κριτικούς που πήρουν τον τσίπουρο, την τσικουδιά, όπως τη λένε, για όλους. Η κατάχρηση όλους μπορεί να τους βλάψει. Και να σας αναφέρω...